Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη, 15 Μαΐου του 2024. Να ξεκινήσουμε πρώτα από τις ευχαριστίες για τους 155 και μισό, πάμε για 150, πάμε για 151.000 φίλους, άρα 151.000 ευχαριστώ και λίγα είναι, γιατί το κανάλι μας για τα θέματα που παρουσιάζει, που δεν είναι και δημοφιλή, δεν είναι, ας πω τη λέξη lifestyle, για να κεντρίζουν το ενδιαφέρον του πολλοί κόσμου. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι μας δώσατε μια μεγάλη δύναμη. Προσπαθούμε να την αξιοποιήσουμε για το κοινό καλό, για την εθνική κυριαρχία και για την Κύπρο. Να μην ξεχνάμε ότι αποτέλεσε βάση αυτό το κανάλι αυτής της προσπάθειας. Αυτή είναι η αποστολή του άλλωστε. Άρα πολλές ευχαριστίες. Αν θέλετε να συνεχίσουμε να πάμε μπροστά, μου αρέσει, σχόλια, και όσοι θέλουν να βοηθήσουν στο περισσότερα μπαίνουν κάτω. Υπάρχουν δύο τρόποι να βοηθήσετε το κανάλι. Να πούμε ότι το συμμετέχω, από ό,τι γνωρίζω εδώ υπάρχει μια διαφάνεια, έχουν συμπληρωθεί, έχουν εκτυπωθεί τα ψηφοδέλτια. Από Παρασκευή βράδυ, ας πούμε Σάββατο, θα βρίσκονται στο βιβλιοπωλείο, όσοι θέλετε μπορείτε να έρθετε να πάρετε. Και το φυλάδιο, το οποίο θα έχει τις βασικές θέσεις αυτής της κίνησης πολιτών, θα είναι έτοιμο από την επόμενη Τετάρτη, όπως με ενημέρωσαν. Οι προσφορές των φίλων στο συμμετέχω έχουν φτάσει τις 40.000 ευρώ. Αυτό είναι μία ένδειξη ότι παρότι αυτός ο λαός έχει προδοθεί, έχει ξαναπροδοθεί, πάλι λέει ας δοκιμάσουμε και αυτή τη φορά. Θα προσπαθήσουμε, θα παλέψουμε να μην διαψεύσουμε τις ελπίδες και τα όνειρα των φίλων που βοηθούν. Όσοι θέλετε συνεχίστε να βοηθάτε. Εγώ πιστεύω ότι μέχρι τις εκλογές θα ξεπεραστούν οι 100.000 που όλες, μιλάμε για απόλυτη διαφάνεια, όλα είναι επώνυμα. Δεν δεχόμαστε εδώ ούτε λεφτά, απολύτως τίποτα. Όποιος θέλει ηλεκτρονικά να γράφονται τα ονόματά τους και όσοι δυνατοί. Τι να κάνουμε. Λοιπόν αυτά. Πάμε να δούμε λοιπόν τα ζητήματά μας. Ακούστε. Καταρχάς είχα δύο παρουσίες. Μία χθες στο Open και μία σήμερα στον Αντένα. Φαίνεται ότι ενόχλησε γιατί είδα κάποια τρόλ του διαδικτύου να αρχίσουν και να επιτίθενται. Υποτίθεται αριστερά και αναρχικά. Υποτίθεται. Ξέρουμε από πού είναι. Και εδώ θα ήθελα να πω, καταρχάς δεν με νοιάζει, εγώ δεν έχω πρόβλημα με τη δράση τέτοιων ατόμων, αλλά θέλω να σας πω τι έγινε στη Σουηδία. Και έγινε πρώτο θέμα. Στη Σουηδία υπάρχει ένα ακροδεξιό εθνικιστικό κόμμα, το οποίο χρησιμοποιούσε 23 ψεύτικα προφίλ για να πλήξει την κεντροαριστερή αντιπολίτευση στη Σουηδία. Και εκεί με κάποιο τρόπο τα αποκάλυψαν, έχει γίνει πρώτο θέμα στη Σουηδία. Εδώ στην Ελλάδα έχει γίνει καθημερινότητα, μάλλον κανονικότητα, να ανεχόμαστε κόμματα που πληρώνονται από το ελληνικό κράτος, από εμάς δηλαδή, να χρησιμοποιούν στρατιές αυτών των αρουραίων του διαδικτύου για να προωθήσουν, υποτίθεται, τα συμφέροντά τους. Ποια συμφέροντά τους? Τα πολιτικά συμφέροντα. Εντάξει, υπάρχουν παιδιά τα οποία δεν έχουν συνείδηση, σου λέει παίρνω πόσα λεφτά, δώσ' μου να κάνω ό,τι θέλεις, και γράφουν και λένε τις αθλιότητες που κάνουν. Τέτοιοι πάντα θα υπάρχουν. Το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει ευαισθησία. Πού είναι αυτό το εσουρού? Γιατί δεν κάνει μια ομάδα και το ηλεκτρονικό έγκλημα να παρακολουθούν αυτούς τους αρουραίους του διαδικτύου, να τους αρπάξουν και να φτάσουν και στα κόμματα ακόμα. Αυτό είναι νόθευση της όποιας δημοκρατίας έχουμε στην Ελλάδα. Αυτό που έχουμε τέλος πάντων. Αυτή η ιστορία, θες να γράψεις κάτι, βάλε το ονοματάκι σου και τι έγινε. Βάλε το ονοματάκι σου και πες ό,τι θες,
να πάρεις και την απάντησή σου. Αυτό το πράγμα, επαναλαμβάνω, δεν έχουν, η ευθύνη είναι ελάσσον είναι η ευθύνη αυτών των δρόντων. Η κύρια ευθύνη, η μείζον ευθύνη είναι των κομμάτων, αυτοί οι οποίοι τους πληρώνουν και τους συντονίζουν. Είχαμε κάποια καταγγελία από τη Νέα Αριστερά, κάποιος που αποχώρησε από το ΣΥΡΙΖΑ, το είπε, δεν έδωσε το αυτή κανενός, γιατί όλοι χρησιμοποιούν τέτοια. Δεν λέω για να μην αδικό, δύο χρησιμοποιούν. Η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ. Εξ όσων γνωρίζω το ΠΑΣΟΚ δεν χρησιμοποιεί και τα άλλα κόμματα, το ΚΚΕ όχι, η Ελληνική Λύση όχι, από ό,τι ξέρω δεν χρησιμοποιούν όλοι οι άλλοι εκτός Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτό κάτι δείχνει. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε στα δυνατά θέματα. Έχουμε πει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση και μάλιστα μου έχουν πει κυβερνητικοί κύκλοι ότι μου το λέγαν πριν παραπεμφθούμε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, μη μιλάς και πολύ, ας τα 12 μίλια, ας το ένα, ας το άλλο. Έρχεται η οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης που μας ζητάει να υποβάλουμε θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό και εκεί με ασπίδα αυτή την οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα διασφαλίσουμε τα συμφέροντά μας στο Αιγαίο. Αν σας πω την αλήθεια, το πίστεψα. Λέω εντάξει, Ευρωπαϊκή Ένωση οδηγία είναι, θα εφαρμόσουμε την οδηγία και αν η Τουρκία πει τίποτα, θα πούμε τράβα στις Βρυξέλλες να παραπονηθείς. Από εκεί πήρα την εντολή. Αν δε, ευκολόπιστοι είμαστε όλοι. Τελικώς η κυβέρνηση δεν υπέβαλε θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό και μας παραπέμπει η Ευρωπαϊκή Ένωση στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, όπου θα πληρώσουμε πρόστιμο χρηματικό, δεν ξέρω το ποσό, και λέει ότι αν συνεχίζουμε να αρνούμαστε να υποβάλουμε σχέδιο, κάθε χρόνο θα πέφτει πρόστιμο. Ενώ λοιπόν αρνείται αυτή η χώρα, η Ελλάδα, να υποβάλει σχέδιο τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό και πέφτει και καμπάνα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, έρχεται στο ξεκούδουνο ο κύριος Γεραπετρίτης, ο κύριος Σκυλακάκης. Μόνο που τα ακούω αυτά καταλαβαίνω κάτι άλλο υπάρχει από πίσω, και ο Αυγενάκης μου φαίνεται και ο Εμπορικής Ναυτιλίας δεν ξέρω, και εξαγγέλουν τη δημιουργία δύο πάρκων, ένα στο Αιγαίο, στις Κυκλάδες εκεί και πιο κάτω, και ένα στο Ιόνιο. Μάλιστα αυτό του Ιωνίου θέτει εν κινδύνο και το τεμάχιο του κυπαρισιακού κόλπου, όπου εκεί υπάρχουν κοιτάσματα που μπορεί να τεινάξει τον αέρα το σχεδιασμό για τα κοιτάσματα, για την εξόρυξη, για την εκμετάλλευσή τους. Από ό,τι ακούω, όλη αυτή η ιστορία γίνεται για τις ανεμογεννήτριες θαλάσσες, για τα θαλάσσια αιωλικά πάρκα. Από ό,τι έχω εδώ πέρα μερικά δημοσιεύματα, δεν έχω χρόνο να τα διαβάσω. Εν πάση περιπτώσει, όταν το εξαγγέλουν οι τρεις λοιπόν, βγαίνει το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών και κάνει δήλωση με την οποία θεωρεί ότι η Ελλάδα δεν έχει δικαίωμα να κάνει αυτό που έχει εξαγγελθεί, τα θαλάσσια πάρκα, στο Αιγαίο τουλάχιστον. Τώρα δεν μας αμφισβητεί το Ιόνιο. Με την άσκηση που έκανε με την Αλβανία και με τα Σκόπια μπορεί να αρχίσει να αμφισβητεί και το Ιόνιο, δεν της Αλβανίας. Αυτά θα τα δούμε πιο μετά. Λέει λοιπόν ότι δεν έχει δικαίωμα γιατί αυτή η περιοχή δεν ανήκει στην Ελλάδα. Δεν είναι δικαιοδοσία της Ελλάδας. Για να δείτε τι πληρώνουμε επειδή δεν υποβάλαμε τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Έτσι. Και λέει εκεί υπάρχουν νησιά που δεν είναι δικά σας καταρχάς. Πώς εσείς κάνετε κουμάντο εκεί? Εν πάση περιπτώσει, πάμε στην Άγκυρα, θέτουν θέμα κυριαρχίας δηλαδή οι Τούρκοι, λίγες μέρες πριν την επίσκεψη του κ. Μητσοτάκη στην Άγκυρα. Πάμε στην Άγκυρα, συζητούν εκεί το θέμα, ο κ. Μητσοτάκης λέει θα γίνουν τα πάρκα και έρχεται τώρα η δήλωση του Υπουργείου Εξωτερικών της Τουρκίας, ο οποίος λέει είναι κόκκινη γραμμή. Δεν θα επιτρέψουμε. Δηλαδή, όταν λέμε ότι με τις ενέργειές σας κάναμε συγκυρίαρχο του Αιγαίου, τον βάλαμε δηλαδή όπως λέγανε στα χωριά και χαλιά στα μπέλια μας τον Τούρκο στο Αιγαίο, λέτε μα είναι συμπερασματική αυτή η προσέγγιση και κάτι τέτοια. Έλα τώρα πες μου, τι λέει εδώ ο Τούρκος και τι θα κάνει ο κ.
κύριος Γεραπετρίτης, ο οποίος χθες είπε εμείς θα τα κάνουμε τα πάρκα. Να σας πω κάτι, μπορεί να τα κάνουν δυτικά του 25ου, που αυτό θα είναι η απόλυτη καταστροφή. Βλέποντας δηλαδή την αντίδραση της Τουρκίας, σου λέει τράβατα πιο δρόμο να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο, θα τα κάνουν δυτικά του 25ου και τότε είναι σαν άλλη μια φορά να αποδεχόμαστε τις διεκδικήσεις, τις παράλογες διεκδικήσεις της Τουρκίας στο μισό Αιγαίο, στην περιοχή που συμπεριλαμβάνεται στο χάρτη της Γαλάζιας Πατρίδας. Να δούμε λοιπόν τι λέει το ρεπορτάζ. Στην ελληνική πλευρά, ο Φιντάντη λέει, είπαμε ότι τα θαλάσσια πάρκα είναι η κόκκινη γραμμή μας. Δεν θα τα δεχθούμε. Υπήρξε κατανόηση της αρχής πως δεν πρέπει να γίνουν μονομερή βήματα, δίχως προηγουμένως να έχουν επιληθεί τα προβλήματα. Δηλαδή οι διεκδικήσεις της Τουρκίας. Από την άλλη πλευρά, καταγράψαμε επίσης τις επιφυλάξεις και τις σκέψεις μας σχετικά με το θαλάσσιο πάρκο. Τις εκφράσαμε, μιλώντας δηλαδή ο Φιντάν με τον Γεραπετρίτη. Είπαμε ότι δεν πρόκειται για ένα αθώο περιβαλλοντικό σχέδιο στα μάτια μας, ότι στα μάτια μας δεν είναι ένα αθώο περιβαλλοντικό σχέδιο, ότι αν προχωρήσει θα μπει σε θέματα που αφορούν το ζήτημα της υφαλοκρηπίδας, που είναι μια κόκκινη γραμμή που είναι και πρόβλημα, και καταστήσαμε σαφές ότι δεν θα το δεχθούμε τα θαλάσσια πάρκα. Επίσης υπήρξε κατανόηση της αρχής ότι δεν πρέπει να γίνουν εκατέρωθεν μονομερή βήματα χωρίς να επιληθούν αυτά τα προβλήματα. Μονομερές βήμα δεν είναι ο χάρτης της Γαλάζιας Πατρίδας και η διδαχή στα σχολεία? Δεν μιλάει κανένας από εδώ. Για μονομερή βήματα που λένε ότι κάνουμε εμείς, μιλάνε αυτοί. Και οι δύο πλευρές συμφωνούν σήμερα ότι δεν πρέπει να κάνουμε μονομερή βήματα. Να η παγίδα που υπογράψαμε με την διακήρυξη των Αθηνών. Από τότε το επισημάναμε. Και οι δύο πλευρές συμφωνούν σήμερα ότι δεν πρέπει να κάνουμε μονομερή βήματα, εκατέρωθεν βήματα, και ότι θα πρέπει να αναζητήσουμε λύση για να συζητήσουμε τα υπάρχοντα προβλήματα, όσο δύσκολα κι αν είναι αυτά. Άντε τώρα να μιλήσεις εσύ για 12 μίλια. Η καλή θέληση και η πολιτική βούληση είναι προφανή ζητήματα. Συνεχίζουμε τις προσπάθειές μας. Με τη θέληση του Θεού ελπίζω να δούμε σύντομα εξελίξεις όσον αφορά τα τρέχοντα όσο και τα χρόνια προβλήματα. Τώρα πέστε μου, τι συμπέρασμα να βγάλουμε εμείς από αυτό? Λέει εδώ ότι το συζητήσαμε και τους είπαμε ότι είναι κόκκινη γραμμή. Και έρχεται εδώ ο Γεραπετρίτης στην ΕΡΤ χθες και λέει τα θαλάσσια πάρκα θα γίνουν. Τι συμπέρασμα βγάζετε εσείς? Τον έχετε η Γεραπετρίτη να μην λαμβάνει υπόψη τις κόκκινες γραμμές της Τουρκίας και να πάει να βάλει το στήθος μπροστά και να πει εγώ θα τα κάνω και δεν πάει να κάνετε ό,τι θέλετε? Ή κάτι άλλο, θα τη φέρει πιο εδώ από τον 25ο για να κοιμάται ήσυχο στα βράδια? Αυτό είναι μια πολιτική υπόκληση, όχι σωματική που έχει εκπαιδευτεί, είναι μια πολιτική υπόκληση. Άμα ξεκινήσεις με τις σωματικές υποκλήσεις, μετά έρχονται και οι πολιτικές υποκλήσεις. Λογικό δεν είναι? Λοιπόν, η εφημερίδα Μιλέτα, αυτή που έδωσε ο κύριος Μητσοτάκης συνέντευξη. Η Ελλάδα με τους Μέτεορ, τους γαλλικούς πυράβλους που έχουν τα Ραφάλ, έχει σημαντική υπεροχή στις αερομαχίες. Σύντομα μπορούμε να κατασκευάσουμε και εμείς τους δικούς μας Μέτεορ, λέει η Τουρκία. Στην αερομαχία η σημαντικότερη υπεροχή της Ελλάδας είναι στα συστήματα αέρος-αέρος, είναι η γαλλική πύραυλη μεγάλου βεννικούς Μέτεορ. Ο Ιρφάν Καγιάγκιουλερ, καθηγητής διεθνών σχέσεων, ανέφερε όργανο του τουρκικού βαθέως κράτους και παρακράτους. Καλά, εκεί να δείτε τι γίνεται. Με το παρακράτος να δείτε τι γίνεται. Που σκότωσαν τον πρώην πρόεδρο των Γκρίζων Λύκων και μετά άρχισαν να βγαίνει η βρώμα και η δυσοδεία σε μερικούς διευθυντές ασφάλειας γύρω από τον προηγούμενο Υπουργό Εσωτερικών και από τον νυν. Έχουμε συσκέψεις του Μπαξελή με τον Ερντογάν για να το θεωρούν όλα αυτά ότι είναι άλλη μία συνωμοσία του Γκουλέν. Αλλά αφήστε να το ερευνήσω και θα επανέλθω. Για αυτό το θέμα είναι τεράστιο ζήτημα. Λοιπόν, άκου τι λέει τώρα ο κύριος Γκουλέρ, επαναλαμβάνω, όργανο του βαθέως κράτους στην Τουρκία.
Ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας επισκέφθηκε τη Χίο που βρίσκεται απέναντι από τον Τζεσμέ. Η Χίος δεν βρίσκεται απέναντι από τον Τζεσμέ. Ο Τζεσμές βρίσκεται απέναντι στη Χίο. Δεν είστε εσείς το κέντρο του κόσμου. Και ο Τζεσμές, για δες λίγο την ιστορία του. Τι σχέση έχει με την Τουρκία η Κρίνη? Πάμε να δούμε. Μέχρι το 23 και μέχρι τις γενοκτονίες. Τι πήγε να κάνει? Ουσιαστικά πήγε να επιθεωρήσει τις εκεί στρατιωτικές δυνάμεις, λέει ο καθηγητής διεθνών σχέσεων Γκιουλέρ. Μα τι κάνει? Καθώς σύμφωνα με τη συνθήκη της Λοζάνης αυτό το μέρος πρέπει να είναι αποστρατικοποιημένο. Το ρωτάει η τηλεπαρουσιάστρια. Και πώς θα λυθεί αυτό το πρόβλημα? Θέλω να πω κάτι επιπλέον. Λόγω αυτού του προβλήματος η Ελλάδα ανακοίνωσε άλλο σχέδιο. Είναι το σχέδιο με τα θαλάσσια πάρκα. Με αυτό το σχέδιο, με αυτόν τον τρόπο και καλυμμένα και τετελεσμένα άρχισε να επιχειρεί να διεκδικεί την κυριαρχία των νησιών των οποίων η κυριαρχία αμφισβητείται, είπε ο Γκιουλέρ. Πάρ' το να στο γάμο σου, να σου πει και του χρόνου, κύριε Μητσοτάκη. Τράβα και άλλη φορά στην Άγκυρα. Να δεις τι σου περιμένει, δεν ξέρεις. Απ' την άλλη πλευρά ένα άλλο νούμερο, ειλικρινά είναι νούμερο, στρατηγικός αναλυτής Μεσούτ Χακίτ Τζασίν, άνθρωπος κοντά στον Ερντογάν. Το πετρέλαιο το οποίο θα εξορροχθεί εδώ έχει δικαιώματα σε αυτό η Τουρκία και οι Τουρκοκύπροι. Με ένα νησί δεν μπορείτε να εγκλωβίσετε την Τουρκία μέσα στον κόλπο της Ατάλειας, για την Κύπρο μιλάει. Αυτά δεν γίνονται με έναν χάρτη, το χάρτη της Σεβίλης. Η Τουρκία διαθέτει τη μεγαλύτερη ακτογραμμή και η Ελλάδα δεν είναι γειτονική χώρα στην ΑΟΣ. Αντιθέτως είναι η Αίγυπτος, αναφέρεται στην Ανατολική Μεσόγειο. Αυτά λένε και οι Έλληνες εδώ, κύριε Μπακογιάννη. Η Τουρκία έχει μεγάλη ακτογραμμή. Αυτό το πρόβλημα μπορούν να το λύσουν η Τουρκία και η Αίγυπτος. Άρα να σβήσουν την Κύπρο από το χάρτη. Και άλλα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, αναφερόμενα στην επίσκεψη Μητσοτάκη στην Χίο, εκεί είναι αποστρατικοποιημένο νησί και απέναντι από τον Τζεσμέ. Και ξαναέφεραν στο χάρτη, στις οθόνες το χάρτη της γαλάζιας πατρίδας και μιλούσαν για αποκλειστική οικονομική ζώνη και άλλα τέτοια ζητήματα. Πριν πάμε στην Κύπρο, μένουμε στο πρώτο θέμα. Η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων είχε έναν όρο. Όταν έδινε δάνεια, όταν χρηματοδοτούσε επενδυτικά προγράμματα, υπήρχε όρος το 50% των αναμενωμένων εσόδων να προέρχεται από μη στρατιωτική χρήση για τις επενδύσεις που χρηματοδοτούσε. Το 50% των εσόδων από μη στρατιωτική χρήση. Αυτό λοιπόν τώρα έχει αρθεί και είναι αποτέλεσμα του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου 21-22 Μαρτίου, όπου οι 27 Ευρωπαίοι ηγέτες υπογράμμιζαν τη δέσμευση της Ευρωπαϊκής Ένωσης να αυξήσει την αμυντική της ετοιμότητα και ικανότητα. Και τότε οι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης καλούσαν την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων να προσαρμόσει την πολιτική της για δανεισμό στην αμυντική βιομηχανία και τον ορισμό περί αγαθών διπλής χρήσης. Αυτά με το 50%. Και έτσι ήρθε η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, άλλαξε αυτόν τον όρο και πλέον θα δίνονται χρήματα για αμυντικές βιομηχανίες. Ελπίζω για άλλη μια φορά να μην κοιμούνται ορισμένοι εδώ στην Ελλάδα. Είναι ευκαιρία τώρα, η Ελλάδα να ενισχύσει την υπάρχουσα αμυντική της βιομηχανία. Στο δεύτερο θέμα μας είναι η Κύπρος. Καλά, είναι κρίμα κάθε μέρα να επαληθεύεσαι από τα γεγονότα. Δηλαδή η κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει η ελληνική πλευρά, Κύπρος και Ελλάδα, μαζί είμαστε στο Κυπριακό, είναι πραγματικά θλιβερή, τραγική. Έχουμε γίνει ο περίγελος της διεθνούς κοινότητας. Πριν πάμε στο θέμα για να δούμε τις εξελίξεις με την Ολγκίν Κουεγιάρ και τα τραγελαφικά που συμβαίνουν, να πούμε ότι υπάρχουν πληροφορίες στις κυπριακές αρχές
ασφαλείας και πληροφοριών ότι επίκειται νέο κύμα εισόδου εισβολής μεταναστών από τα κατεχόμενα στις ελεύθερες περιοχές. Αυτό είναι σχέδιο της Άγκυρας, όπως καταλαβαίνετε. Αντί να καταγγέλλεται αυτό, δηλαδή πώς φτάνουν στα κατεχόμενα οι πρόσφυγες ή οι μετανάστες, για πέστε μου, με τη βοήθεια της Τουρκίας. Και αφού φτάνουν εκεί, υπάρχει περίπτωση να παραμείνουν στα κατεχόμενα? Τους στέλνουν εκεί και μετά τους οδηγούν στις ελεύθερες περιοχές. Αυτό δεν έπρεπε να είναι ένα θέμα που θα συζητούσε ο κύριος Μητσοτάκης? Όχι μόνο δεν συζήτησε, θα δείτε τι ανοησία, απορώ ποιος είχε αυτή τη σύλληψη, έκαναν για το Κυπριακό και τι απάντηση πήραν. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι ένα θέμα. Να πάμε τώρα να δούμε τι συμβαίνει στην Κύπρο. Δυστυχώς τι συμβαίνει στην Κύπρο. Ποιος το σκέφτηκε, ποιος φωστήρας του κορονακίου το σκέφτηκε? Καταρχάς, μερικές φορές είμαι αναγκασμένος να κάνω κάποιες συναντήσεις στις παρυφές του κορονακίου. Γιατί εκεί με καλούν. Εγώ λέω, ρε παιδιά, άρα την προς τα δω, όχι, λέει, έλα εδώ. Εντάξει. Πάω λοιπόν, μια φορά, 2 φορές, 3 φορές το ίδιο μέρος, βρίσκω το ίδιο άτομο. Έναν που ήταν υπουργός στην προηγούμενη κυβέρνηση, δηλαδή πριν τον ανασχηματισμό ή πότε σχηματίστηκε. Καλά, λέω, αυτός κάθε μέρα εδώ είναι. Λέει, είναι κάθε μέρα εδώ. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Δηλαδή, συγγνώμη, έτσι κάνεις πολιτική? Κάτσε ρε φίλε, διάβασε. Κάτσε, στύψε το και το μυαλό σου. Γράψε, δημοσίευσε, κάνε κάτι για αυτήν την ταλέπορη χώρα. Διετέλεσες υπουργός, είσαι βουλευτής, κάνε κάτι για αυτή τη χώρα. Όλη μέρα ξύνει, τα ξύνει. Όλη μέρα. Τι να πω, δηλαδή αυτή η αρρώστια, αυτή η παθογένεια πρέπει να εκλείψει από την πολιτική ζωή της χώρας. Ακούστε τώρα τι απίστευτη σύλληψη είχε κάποιος που την πρότεινε στο Μητσοτάκη, άλλος φωστήρας αυτός την υιοθέτησε. Στις συνεννοήσεις που είχαμε τον Χριστοδουλίδη, ξέρετε τι του είπανε? Θα ζητήσουμε, λέει, από την Τουρκία, τώρα που θα πάω στην Άγκυρα. Εγώ πραγματικά δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό. Που λέει ο Μητσοτάκης κάθε 3 και λίγο, δεν είμαστε αφελείς. Τι δεν είστε αφελείς? Αυτά ούτε για μικρά παιδιά, ούτε σε παιχνίδια λέγονται αυτά. Συνεννοήθηκε με τον Χριστοδουλίδη ο κύριος Μητσοτάκης, θα πάμε, λέει, στην Άγκυρα, θα δώσουμε κίνητρα ευρωτουρκικά στην Τουρκία, πιθανόν την Τελωνειακή Ένωση, αν προηγουμένως δεχθεί την τριμερή. Ξέρετε κάτι που λέει για τη φοράδα σταλόνι, έτσι, μην το πω. Δηλαδή, θα κάψουμε το πάπλωμα για να γλιτώσουμε από τους ψήλους. Αυτό έκανε ένας κάποτε και πέθανε από το κρύο. Να δώσουμε δηλαδή Τελωνειακή Ένωση δεκάδες δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο στην Τουρκία, γιατί? Για να δεχθεί την τριμερή. Ο Τατάρ δηλαδή να συνομιλήσει με τον Χριστοδουλίδη και την Κουεγιάρ. Εντάξει, θα πάει στην τριμερή, θα το παίξει λίγο, θα πάρουν αυτό που θέλουν και μετά θα συνεχίσουν τα ίδια. Ποιος την είχε αυτή την ιδέα? Μα ούτε την άκουσε ο Ερντογάν, την απέρριψε. Πώς το ξέρουμε? Τον είδαμε τι είπε. Να αναγνωριστούν οι δύο πραγματικότητες που υπάρχουν στο νησί, 2 κράτη δηλαδή. Και πήρε, μόλις γύρισε ο Μητσοτάκης εδώ, πήρε τηλέφωνο τον Χριστοδουλίδη και λέει δεν το δέχτηκε. Μα τι να δεχτεί δηλαδή? Απορώ ποιος το σκέφτηκε. Ποιος φωστήρας το σκέφτηκε αυτό? Γεραπετρίτης. Άκου τι είπε ο Ερντογάν. Δημοσίως ο Ερντογάν φρόντισε να προσγειώσει όσους ενδεχομένως ήλπιζαν, τους φωστήρες που είπα, σε διαφοροποίηση της τουρκικής προσέγγισης. Καλά, δεν έχετε συμβούλους? Να καθίσετε να διαβάσετε τι είναι η Ερυθρά Βίβλος, το μυστικό σύνταγμα της Τουρκίας, τι είναι το Συμβούλιο Ασφαλείας, τι είναι οι αποφάσεις που έχουν ληφθεί για την Κύπρο. Μπορούν αυτά να ανατραπούν επειδή του λες εσύ θα σου δώσω την Τελωνειακή Ένωση αν? Γιατί και δηλαδή αν πει η Ελλάδα και πει η Αυστρία όχι, τι θα πάρει ο Ερντογάν? Τα τέτοια του?
Ποιος τα σκέφτεται αυτά? Λέει λοιπόν ο Ερντογάν, θέλουμε λύσεις στη βάση των πραγματικοτήτων που υπάρχουν στο νησί. Να επιτευχθεί μια δίκαιη και μόνιμη λύση στο Κυπριακό στη βάση των πραγματικοτήτων που υπάρχουν στο νησί. Η υλοποίηση ενός τέτοιου βήματος θα ισχυροποιήσει τη σταθερότητα και τη γαλήνη της περιοχής. Τώρα, η Κουεγιάρ ήρθε χθες εδώ, συνάντησε τον Γεραπετρίτη. Τι είπε ο Γεραπετρίτης? Με βάση την ανακοίνωση του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών. Ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών τόνισε ότι το Κυπριακό είναι υψίστης προτεραιότητα ζήτημα για την Ελλάδα. Άλλος εξευτελισμός. Λες και η Κουεγιάρ δεν ξέρει τι προτεραιότητα έχει το Κυπριακό για την Ελλάδα. Μα αφού το βγάλεις από τις ελληνοτουρκικές διαπραγματεύσεις, τότε σε ποιο κόσμο, σε ποιο επίπεδο είναι πρώτη προτεραιότητα? Αφού με τα ελληνοτουρκικά λες άσου στην άκρη. Σας το λέει ο κύριος Ροζάκης άλλωστε. Ψέματα, ψέμα πάνω στο ψέμα. Λοιπόν, το Κυπριακό είναι υψίστης προτεραιότητας ζήτημα για την Ελλάδα, η οποία υποστηρίζει πλήρως τις προσπάθειες της προσωπικής απεσταλμένης του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ. Στο πλαίσιο αυτό η Ελλάδα εργάζεται συστηματικά σε όλα τα διεθνή φόρα, προσβλέποντας βέβαια, κάνοντας εισήγηση να μπει το Κωσυφοπαίδιο στο Συμβούλιο της Ευρώπης, εργαζόμαστε υπέρ της Κύπρου. Άλλο δούλεμα, άλλο ψέμα, άλλη υποκρισία. Προσβλέποντας στην εκκίνηση ενός διαλόγου μεταξύ των μερών, με στόχο τη δίκαιη και βιώσιμη λύση του Κυπριακού στη βάση της Διζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας και στο πλαίσιο των αποφάσεων και των ψηφισμάτων του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών. Στην ΕΡΤ είπε ο Γεραπετρίτης, η δική μας θέση είναι ότι πρέπει να επανεκκινήσουν οι συζητήσεις μεταξύ των δύο μερών, δηλαδή μεταξύ του Χριστοδουλίδη και του Τατάρ, υπό την αιγίδα της προσωπικής απεσταλμένης του Γενικού Γραμματέα Μαρία Αγχέλα Ολγκίν, έτσι ώστε να δούμε το πεδίο μέσα στο οποίο θα κινηθούμε. Και το πεδίο δεν μπορεί να είναι άλλο παρά μόνο τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών για τη Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία. Μολονότι υπάρχει πράγματι τα τελευταία χρόνια μια αυξημένη ρητορική εκ μέρους της τουρκικής και τουρκοκυπριακής πλευράς σχετικά με την κυριαρχική ισότητα, η οποία είναι εκτός πλαισίου του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, το κρίσιμο αυτή τη στιγμή, και γι' αυτό εμείς ασκούμε όλη την επιρροή μας, που την ασκείτε, είναι να καθίσουν στο ίδιο τραπέζι και να συζητήσουν Χριστοδουλίδης και Τατάρ. Διαβεβαίωσε ότι εκ μέρους της ελληνικής πλευράς ασκούνται επίσης όλες οι αναγκαίες διπλωματικές πιέσεις. Το πιστέψαμε. Διατηρώ την ελπίδα ότι στο προσεχές διάστημα θα έχουμε συζητήσεις για το ζήτημα αυτό. Να μπορέσουμε να διακριβώσουμε τις δυνατότητες και να προχωρήσουμε σε μία μακρά και βιώσιμη λύση. Δεν υπάρχει καμία απολύτως περίπτωση να αφήσουμε πίσω το Κυπριακό. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος στην Κύπρο είπε ότι η κυπριακή κυβέρνηση θα συνεχίσει να αναλαμβάνει πρωτοβουλίες που μπορούν να συμβάλλουν θετικά για την επανέρεξη των διαπραγματεύσεων για το Κυπριακό. Ο κύριος Λετιμπιώτης επανέλαβε ότι τόσο η Λευκοσία όσο και η Αθήνα θεωρούν ως σημαντικό να πραγματοποιηθεί μια κοινή συνάντηση των δύο ηγετών. Εδώ ξέρετε πώς παρουσιάζουν. Δεν έχουν και μυαλό. Να εκλιπαρούμε η Ελλάδα και η Κύπρος μια συνάντηση του Χριστοδουλίδη με το πιόνι του Ερντογάν που λέγεται Τατάρ. Αυτό τι να σας πω, είναι τραγικό. Δεν μπορώ να το δεχτώ πραγματικά. Αντί να κάνεις μια άσκηση στρατιωτική και να πεις έλα εδώ, γιατί αύριο δεν θα έχεις κανένα να σε προστατεύει. Άμα μπουκάρω και σας πετάξω στη θάλασσα τους στρατιωτικούς. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Αφήστε αυτές τις ανοησίες. Και εσείς στη Λευκοσία και εδώ στο Κολονάκι. Κοιτάξτε εδώ τώρα τι γίνεται. Απίστευτα πράγματα, πραγματικά. Ενώ όλοι ξέραμε ότι το κλειδί της λύσης είναι στην Άγκυρα, τι μας λέει τώρα η Κουεγιάρ? Το κλειδί λέει το έχει ο Χριστοδουλίδης. Τι? Να κάνει υποχωρήσεις το θύμα στο θήτη για να καθίσει στο τραπέζι για να κάνει μια συνομιλία. Και εντάξει, θα σας πω ποιες είναι οι υποχωρήσεις. Τις κάναμε τις υποχωρήσεις. Κάθεται στο τραπέζι και σε 27 φεύγει. Τι θα μείνει στο καλάθι το δικό μας? Ένα ολοστρόγγυλο μηδενικό και στο καλάθι των Τουρκοκυπρίων
οι υποχωρήσεις και τα κίνητρα που τους δώσαμε. Και να δείτε ποια είναι αυτά. Λοιπόν, λέει σε συνέντευξη που έδωσε στην Καθημερινή της Κύπρου, εάν ο Κύπριος έκανε ό,τι, το ρωτάνε, έκανε ο Κύπριος πρόεδρος ό,τι περνά από το χέρι του για την επανέλευση των συνομιλιών, και δεύτερο, τα κίνητρα που, όπως λένε κάποιοι, πρέπει η ελληνοκυπριακή πλευρά να δώσει κίνητρα στην τουρκοκυπριακή πλευρά, ούτως ώστε να επιστρέψουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, είναι στο τραπέζι. Η Ολγίν λέει, σε ό,τι αφορά τα κίνητρα, η κυβέρνηση Χριστοδουλίδη έχει μια πολύ καθαρή εικόνα και ξέρει τι θα μπορούσε να ξεκλειδώσει τη διαδικασία. Δηλαδή είπε, αυτοί που φέραμε το λύκο να φυλάξει τα πρόβατα, δηλαδή την εκπρόσωπο του τοποτηρητή της διεθνούς νομιμότητας, λέει στην Κυπριακή Δημοκρατία, δώσε σε αυτόν που κατέχει το μισό νησί κίνητρα, θα σας πω ποια είναι, για να έρθει να συνομιλήσει μαζί του. Αυτό το τραγικό έγινε. Σε αυτή την τραγική κατάσταση έφεραν οι ρεμπεσκέδες που είπε η κυρία Μπακογιάννη, χωρίς να δει τον καθρέφτη, έτσι, αυτοί έφεραν σε αυτή την κατάσταση στην Κύπρο και την Ελλάδα. Και τι έκανε η Κουεγιάρ? Πήγε στον Τατάρ, 20 λεπτά διήρκησε η συνάντησή τους, ούτε 5 λεπτά συζήτησαν. Την πέταξε έξω, για να δείτε το θράσος. Και επειδή βρίσκει την κατάσταση αυτή, έρχεται σε εμάς και λέει, κάντε εσείς υποχωρήσεις. Λέει η τουρκοκυπριακή εφημερίδα Κύπρος Ποστασί, λέει, τα Ηνωμένα Έθνη αναγνωρίζουν τη θετική στάση της ελληνοκυπριακής πλευράς, αλλά την ίδια ώρα επιμένουν σε κίνητρα και κινήσεις που θα αντιμετωπίζουν την έλλειψη εμπιστοσύνης ανάμεσα στις δύο πλευρές. Αυτοί έχουν στρατό κατοχής, εμείς πρέπει να οικοδομήσουμε την εμπιστοσύνη. Θέση της απεσταλμένης του ΟΗΕ, λοιπόν, λέει το Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων, είναι ότι η Κυπριακή κυβέρνηση γνωρίζει τι θα μπορούσε να γίνει προκειμένου να ξεμπλοκάρει η διαδικασία του. Αυτό που είπα πριν λίγο. Και επιβεβαιώνει ότι πρέπει να αρθεί το λεγόμενο εμπάργκο, δηλαδή να μπορούν να κάνουν εμπόριο διεθνώς, να γίνονται διεθνείς πτήσεις στο παράνομο αεροδρόμιο και να επιτραπεί να λειτουργήσει το λιμάνι του Σαμοχώστου από τους Τουρκοκύπριους. Και λέει ότι όσο δεν τα δίνετε αυτά είστε αδιάλακτοι. Γίναμε και αδιάλακτοι τώρα. Δηλαδή να συνεχίζουμε να ταΐζουμε το θερίο. Προσέξτε τώρα. Τι είπε ο Τατάρ? Δημοσίως. Όπως εξήγησα, λέει, στην Κουεγιάρ από την πρώτη μας συνάντηση, αυτά είναι τα βήματα που πρέπει να γίνουν. Δηλαδή η άμεση κατάργηση της απαγόρευσης του εμπορίου, η κατάργηση της απαγόρευσης των απευθείας πτήσεων στα κατεχόμενα, η άρση του εμπάργου ακόμα και στον αθλητισμό εναντίον της νεολαίας μας. Όταν όλα αυτά καταργηθούν, τότε θα προκύψει η κυριαρχία μας και κάτω από αυτές τις συνθήκες θα μπορούσε να ξεκινήσει μια διαδικασία για ένα νέο μέλλον. Δηλαδή τι λέει? Καλά, πες ότι υπάρχουν κάποιοι παλαβοί στη Λευκοσία, λέει, να τα δώσουμε. Αν τα δώσεις αυτά, όπως λέει ο ίδιος ο Τατάρ, αποκτάς κυριαρχία. Άμα αποκτήσεις κυριαρχία, τι να συζητήσουμε για λύση? Λύθηκε το πρόβλημα. Το ψευδοκράτος αναγνωρίζεται. Εκεί έχουν φτάσει. Εκεί μας έχουν φτάσει και ακούστε τι ανοησίες. Πάνε και λένε στο Μητσοτάκη, δεν ξέρω ποιοι, πήγαινε να παρακαλέσει τον Ερντογάν, να παρακαλέσει τον Τατάρ, να καθίσει στο τραπέζι με τον Χριστοδουλίδη και εμείς θα σε βοηθήσουμε στα ευρωτουρκικά. Να δείτε μετά τι λέει όμως ο Αυστριακός Υπουργός Εξωτερικών όταν συναντήθηκε με τον Τατάρ. Εκεί να δείτε οι Αυστριακοί ότι δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Λοιπόν, και λέει, προσέξτε τώρα τι γίνεται με τον Τατάρ. Ο Αλεξάνδερ Σάλεμπεργκ, Υπουργός Εξωτερικών της Αυστρίας, σε κοινή συνέντευξη τύπου με τον ομόλογό του τον Τούρκο, είπε τα εξής. Ακούστε λόγια. Η Τουρκία απομακρύνεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση εδώ και χρόνια, με λόγια και με πράξεις. Η ένταξη της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μία ψευδαίσθηση, είπε ο Αυστριακός Υπουργός Εξωτερικών και επανέλαβε την ανάγκη για μία ρεαλιστική αντίληψη γειτονίας μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Τουρκίας
που θα βασίζεται σε μια ουσιαστική πραγματική συνεργασία. Αυτά είναι. Τι να βοηθήσεις, μήπως ο Τούρκος δεν ξέρει τι γίνεται στην Ευρώπη, σε πιστέψει εσένα. Αυτά για να δείτε το επίπεδο και την ποιότητα της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής. Εγώ ξέρω τους Έλληνες διπλωμάτες, ξέρω τα μυαλά, αλλά το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι. Άμα δουν ότι περί άλλα τερβάζει η ηγεσία, οι άνθρωποι αυτοί παραδίδουν τα όπλα και έτσι έχουμε αυτή την τραγική κατάσταση. Πάμε στο τρίτο μας θέμα. Λοιπόν, ένα από τις συνήθειες που είχα όσο υπηρετούσα 6 χρόνια στην Τουρκία ήταν να κάνω βόλτες στα βιβλιοπωλεία. Και στα βιβλιοπωλεία να βλέπω φυσικά θέματα πολιτισμού, ιστορίας, πολιτικής. Υπήρχε μία σειρά βιβλίων με καταπληκτικά εξώφυλλα, χρυσοπίκυλτα. Οι μουσουλμάνοι αρέσκονται στα έντονα χρώματα. Τέτοια ήταν τα... Και υπήρχε ένα όνομα, το οποίο ήταν ψευδόνυμο, που έγραφε μια σειρά από αυτά τα βιβλία, τα οποία αφορούσαν τον σιωνισμό, τα σχέδια των σιωνιστών κτλ. Αγόρασα όλα αυτά, σημειωτών όσο ήμουν εκεί έφερα εδώ καμιά 1500 βιβλία. Τα περισσότερα από τα οποία τα διάβασα, τα ξεφίλησα. Εκεί λοιπόν και στα βιβλία, αλλά και στην αρθογραφία των ερμπακανικών μέσων μαζικής ενημέρωσης, υπήρχαν και περιοδικά τέτοια, αναφερόταν τα υπεσχημένα εδάφη. Τώρα δεν ξέρω, είναι αλήθεια αυτό, ψέματα δεν το ξέρω. Πάντως λέω τι έλεγαν οι Ισλαμιστές. Ότι το Ισραήλ θέλει να κάνει, το μεγάλο Ισραήλ θα ξεκινάει από τις όχθες του Εφράτη και θα φτάνει μέχρι τις όχθες του Νείλου. Έτσι λέγανε και με βάση αυτό η Τουρκία πρέπει να κάνει την εθνική στρατηγική της. Όπως καταλαβαίνετε τώρα αυτά τα θεωρούσα, επαναλαμβάνω, δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι τέτοιο στις γραφές τις εβραϊκές, αλλά τα θεωρούσα εξωπραγματικά. Πώς θα γίνουν όλα αυτά. Έρχεται λοιπόν ο Ερντογάν τώρα και το κάνει αυτό για δύο λόγους. Ο ένας είναι γιατί θέλει να δικαιολογήσει την πολιτική του και ο άλλος γιατί βλέπει τον ιό Ερμπακάν να πείθει με αυτήν την επιχειρηματολογία ένα μεγάλο κομμάτι της τουρκικής κοινής γνώμης, των παραδοσιακών Ισλαμιστών. Και σου λέει: μην χάσω το έδαφος κάτω από τα πόδια μου, ακούστε τι είπε σήμερα ο Ερντογάν για αυτό το θέμα. Καταρχάς λέει: θα διασφαλίσουμε ότι ο Νετανιάχου θα παραδοθεί και όσοι εμπλέκονται στη γενοκτονία στη Γάζα θα οδηγηθούν στη δικαιοσύνη. Το Ισραήλ δεν θα σταματήσει στη Γάζα και αν δεν σταματήσει θα καταλήξει να επιτεθεί στην Ανατολία με αυτό τις ψευδαισθήσεις που έχουν για τη δική τους γη της επαγγελίας. Θα συνεχίσουν να υποστηρίζουν τη Χαμάς καθώς αγωνίζεται για την αναξαρτησία της στο δικό της έδαφος. Μιλώντας λοιπόν στην κοινοβουλευτική ομάδα του κόμματος, είπε ο Ερντογάν: το Ισραήλ δεν επιτίθεται μόνο κατά των Παλαιστινίων, αλλά θα επιτεθεί αφού κανονίσει τους Παλαιστίνιους και κατά της ίδιας της Ανατολίας, δηλαδή της σημερινής Τουρκίας. Τώρα μας λείπει επιλέξει. Τώρα μας επικρίνουν και στο εξωτερικό αλλά και στο εσωτερικό επειδή υποστηρίζουμε τη Χαμάς. Απευθυνόμενος σε όλους αυτούς. Μα δεν είναι τα γνωστά κόλπα του Ερντογάν. Μα δεν έχετε συνείδηση, δεν έχετε έλεος. Έχετε χάσει την ψυχή σας, την ταυτότητά σας, την προσωπικότητά σας και φτάσατε στο σημείο να υπερασπίζετε αυτούς που δεν μπορούν να ανεχθούν ούτε καν φορτηγά που μεταφέρουν βοήθεια σε αθώα παιδιά που πεθαίνουν από την πείνα στη Γάζα, στο σημείο να υπερασπίζετε αυτήν την τρομοκρατία, αυτό το τρομοκρατικό κράτος σημειωτέων, ότι υπάρχουν βίντεο και φωτογραφίες, γιατί κάπου βασίζεται αυτός. Δεν έχει δίκιο σε όσα λέει, αλλά κάπου αρπάζεται από κάπου για να πείσει. Υπάρχουν βίντεο και φωτογραφίες που δείχνει επίκους Ισραηλινούς να σταματάνε φάλαγγες με ανθρωπιστική βοήθεια, να καταστρέφουν τα φορτηγά, να πετάνε κάτω την ανθρωπιστική βοήθεια και έρχεται και πατάει. Είπαμε ότι τα άκρα συνεργάζονται, έτσι, σε όλο τον κόσμο. Μην νομίζετε ότι θα σταματήσει στη Γάζα. Μην νομίζετε ότι μετά τη Γάζα θα είναι η Ραμάλα, η πρωτεύουσα δηλαδή της Παλαιστίνης, ασφαλής. Αν αυτό το ανεξέλεγκτο κράτος, αυτό το τρομοκρατικό κράτος δεν σταματήσει, αργά ή γρήγορα θα βάλει στο στόχαστρο
την Ανατολία με την αιμονή περί της γης της Επαγγελίας. Η κοιλάδα Χαράμ που βρίσκεται στην Αλεξανδρινή Έδεσα, τωρινή Ούρφα, λέγεται ότι μέσω παρέθνητων προσώπων έχουν αγοράσει χιλιάδες στρέμματα τέτοια συμφέροντα. Τα γράφουν αυτά οι Τούρκοι. Το Ισραήλ δεν επιτίθεται μόνο στους Παλαιστίνιους στη Γάζα. Επιτίθεται σε εμάς. Η Χαμάς είναι μπροστοφυλακή της Ανατολίας στη Γάζα. Δηλαδή η Χαμάς προστατεύει την Ανατολία. Στη Γάζα προστατεύει την Ανατολία. Είστε τόσο τυφλοί που δεν το βλέπετε αυτό? Και είπε ότι θα συνεχίσουμε να στεκόμαστε στο πλευρό της Χαμάς, η οποία αγωνίζεται για την εξαρτησία της χώρας της και ταυτόχρονα υπερασπίζεται και την Τουρκία, την Ανατολία. Ως τα είπε Ερντογάν, θα συνεχίσουν να υπερασπίζουν τα δικαιώματα των καταπιεσμένων στην Παλαιστίνη, τη Σομαλία και το Σουδάν. Το λέω πάντα ότι οι δειλοί δεν μπορούν να αναγείρουν μνημεία νίκης. Τον είπε Χίτλερ τον Νετανιάχου και λέει: ο Χίτλερ δεν ήταν μόνος όταν διέπρατε το ολοκαύτωμα. Πολλές χώρες της Ευρώπης υποστήριξαν τον Χίτλερ. Γι' αυτό είναι θεανίκητος. Τι συνέβη? Αυτοκτόνησε μια σφαίρα στο κεφάλι του, το καμένο πτώμα του βρέθηκε στο διαλυμένο καταφύγιό του. Το ίδιο λέει και οι Σέρβοι. Αυτοί που σκότωσαν μπροστά στα μάτια του κόσμου 8.372 Βόσνιους. Οι υπέτειοι δεν πίστευαν ότι θα ιτηθούν. Οι άλλοτε κρατεοί πολιτικοί όμως συνελήφθησαν και λογοδότησαν στο δικαστήριο. Αργά ή γρήγορα η ίδια μοίρα περιμένει τον Νετανιάχου, το σφαγεία της Γάζας και τους συνεργάτες του. Λέω εγώ, εάν υπάρχει δύναμη που θα στείλει τον Νετανιάχου στο δικαστήριο για εγκλήματα, η ίδια δύναμη πρέπει να στείλει και σένα, κύριε Ερντογάν. Γιατί και εσύ έχεις σκοτώσει δεκάδες χιλιάδες Κούρδους. Και εσύ υπερασπίζεσαι και οι υπερασπιστές του εγκλήματος της γενοκτονίας είναι, γιατί όπως είναι γνωστό, η τελευταία φάση της γενοκτονίας είναι η δικαίωση των γενοκτώνων και όχι των θυμάτων της γενοκτονίας. Αυτό επιχειρείς να κάνεις. Και εσύ για εκεί είσαι. Άμα πάει ο Νετανιάχου, μετά θα ακολουθήσεις και εσύ. Συνεχίζονται οι βομβαρδισμοί. Θα δούμε παρακάτω ποιες περιοχές βομβαρδίστηκαν. Πάντως είδα βίντεο. Αυτή η Ζεϊτούν, η συνοικία της Γάζας, νομίζω, αυτή έχει ισοπεδωθεί. Έχει πέσει εκεί βόμβα. Τέλος πάντων, υπάρχει θέμα με την ανθρωπιστική βοήθεια. Από τις 9 Μαΐου δεν έχει εισέλθει ανθρωπιστική βοήθεια στη λωρίδα της Γάζας, σημειώνει το Κατάρ, χώρα που έχει αναλάβει το ρόλο του διαμεσολαβητή. Οι αδελφοί μας στη λωρίδα της Γάζας δεν έχουν λάβει καμία βοήθεια από τις 9 Μαΐου, γεγονός το οποίο καταδεικνύει τη διαιώνιση της ανθρωπιστικής καταστροφής στο Παλαιστινιακό έδαφος που έχει καταστραφεί από 7 και πλέον μήνες πολέμου, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Καταριανού Υπουργείου Εξωτερικών Ματζέντ Αλ Ανσάρι. Σύμφωνα δε με το Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, ο Ισραηλινός στρατός έχει πραγματοποιήσει τουλάχιστον 8 επιθέσεις εναντίον αυτοκινητοπομπών και εγκαταστάσεων εργαζομένων σε ανθρωπιστικές οργανώσεις στη Γάζα από τον περασμένο Οκτώβριο, παρόλο που οι ομάδες βοήθειας είχαν παράσχει τις συντεταγμένες τους στις Ισραηλινές αρχές, σύμφωνα με διακεκριμένη ομάδα υπερασπιστών των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Επίσης γίνονται επιθέσεις από πολίτες εναντίον αυτοκινητοπομπών. Οι Ισραηλινοί έπικοι φέρουν τις οικογένειες και τα παιδιά τους, είδα βίντεο σχετικά έτσι, για να επιτεθούν σε αυτοκινητοπομπές ανθρωπιστικής βοήθειας που κατευθύνονται προς τους λιμοκτονούντες Παλαιστίνιους στη λωρίδα της Γάζας. 222η ημέρα του πολέμου. Οι Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις επιτέθηκαν στα στρατόπεδα προσφύγων, στη Τζαμπάλια, στο Μπουρίζ, στο Ραφάξι, στην Αλ Ζαϊτούν και στη Σάμπρα. Στη διάρκεια των τελευταίων 24 ώρων σκοτώθηκαν 82 Παλαιστίνοι και 234 τραυματίστηκαν. New York Times. Περισσότερα από 200 σχολεία στη λωρίδα της Γάζας έχουν δεχθεί απευθείας Ισραηλινές επιθέσεις με ρουκέτες ή πυροβολικό. 2 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους χθες βράδυ όταν ένα Ισραηλινό ντρόν έκανε επίθεση. Ένας από αυτούς ήταν στέλεχος της Χεσμολάχ, ο Χουσέιν Μακί, 55 ετών. Σύμφωνα με ανακοίνωση της Χεσμολάχ,
Ο Χουσέιν Μακί έπεσε μάρτυρα στο δρόμο προς την Ιερουσαλήμ είναι η έκφραση που χρησιμοποιεί όταν αναφέρεται σε μέλη της που σκοτώνονται σε εχθροπραξίες με τις Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις. Πιθανόν γι' αυτό ή για να αποπροσανατολίσουν το ενδιαφέρον ή τέλος πάντων τις προσπάθειες των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων στην Ράφα, είχαμε τον μεγαλύτερο βομβαρδισμό, μεγαλύτερης έκτασης βομβαρδισμό του Βορείου Ισραήλ από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος από τις δυνάμεις της Χεσμολάχ. Χτυπήθηκε με βαρύς πυράβλους 500 κιλών που έχουν εκρηκτική ύλη 500 κιλών Μπουρκάν η Ισραηλινή βάση Μπαρανίτ. Το Ανώτατο Συμβούλιο της Γαλιλαίας είπε ότι ξέσπασε φωτιά στο Μπαράμ μετά την εκτόξευση ροκετών από το Λίβανο. Η Λιβανική Χεσμολάχ εκτόξευσε περισσότερες από 100 ροκέτες σε μια συνδυασμένη επίθεση στο βόρειο Ισραήλ. Το κύριο κτύπημα έγινε στο αρχηγείο της Ισραηλινής μονάδας Μερών. Είναι μια αεροπορική μονάδα που είναι ραντάρ, υποκλοπές κτλ. Ένας εκπρόσωπος των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων σχολίασε το πιο ισχυρό κτύπημα της Χεσμολάχ στην πρόσφατη ιστορία. Το κτύπημα ότι ήταν το πιο ισχυρό. Καταγράφηκαν ζημιές, είπαμε, στρατιωτική βάση Μερών, στην οποία έπεσαν 60 πύραυλοι, ρουκέτες και επίσης 2 δωδεκάδες ρουκέτες στάλθηκαν προς τη Σεμπά στο βόρειο Ισραήλ. Το Κινεζικό Υπουργείο Εξωτερικών εξέφρασε, αυτό θα το πω αμέσως μετά, περιμένετε, η Αίγυπτος πρέπει να πιστεί να ανοίξει το συνοριακό πέρασμα στη Ράφα, είπε ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ. Από την πλευρά της η Αίγυπτος λέει, εγώ δεν ανοίγω όσο είστε εσείς εκεί. Γιατί αν ανοίξει η Αίγυπτος το συνοριακό στη Ράφα, το συνοριακό πέρασμα στη Ράφα, και από την άλλη πλευρά δεν είναι η Παλαιστίνη αλλά είναι η Ισραηλινή, σαν να γνωρίζει την κατοχή. Και εκεί γίνεται μια επίρρηψη ευθυνών από τον ένα στον άλλον. Σήμερα, το είχαμε προαναγγείλει από χθες, είναι η 76η επέτειος της ημέρας της καταστροφής, έτσι την ονομάζουν οι Παλαιστίνοι, Νάγκμπα. Γι' αυτό το Κινεζικό Υπουργείο Εξωτερικών εξέφρασε τα συλληπιτήριά του με ανακοίνωση στο λαό της Παλαιστίνης. Σήμερα, στην 76η επέτειο της Νάγκμπα, του τραγικού γεγονότος που έδιωξε εκατομμύρια Παλαιστίνους από τα εδάφη τους, η Κίνα εκφράζει τα θερμά της συλληπιτήρια στον Παλαιστινιακό λαό. Πριν από 76 χρόνια, περισσότερο από το ίμιση του Παλαιστινιακού λαού αναγκάστηκε να εγκαταλείψει τα σπίτια τους και σήμερα οι αδικίες που υφίστανται έχουν επιδεινωθεί. Εκ μέρους του λαού, του κόμματος και της κυβέρνησής μας, θέλουμε για άλλη μια φορά να τονίσουμε ότι η πολιτική της λαϊκής δημοκρατίας της Κίνας σε αυτό το θέμα είναι συνεπής και στοχεύει στη στήριξη της Παλαιστίνης των δικαιωμάτων της, στην ελευθερία, την ανεξαρτησία και την πρωτεύουσά της στην Ιερουσαλήμ. Η Deutsche Welle έκανε ένα αφιέρωμα στην Νάγκμπα. Θα πούμε μερικά πράγματα για εγκυκλοπαιδικούς, για να ξέρουμε τέλος πάντων, γιατί εγώ δεν τα ήξερα αυτά. Ή τέλος πάντων αυτά που διάβασα όλα. Η αραβική λέξη Νάγκμπα σημαίνει καταστροφή και θυμίζει στους Παλαιστίνιους την εποχή που έχασαν την πατρίδα τους στη διάρκεια του Αραβο-Ισραηλινού πολέμου το 1948. 700.000 Παλαιστίνοι, περίπου δηλαδή, αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους. Οι περισσότεροι είναι πρόσφυγες στο εξωτερικό και παραμένουν απάτριδες μέχρι σήμερα. Η 15η Μαΐου 1948 ήταν η αρχή του Αραβο-Ισραηλινού πολέμου και από τότε οι Παλαιστίνοι βγαίνουν στους δρόμους για να διαμαρτυρηθούν για τον εκτοπισμό τους. Αυτή η ημέρα Νάγκμπα επινοήθηκε το 1998 από τον Γιασέρ Αραφάτ. Πάμε να δούμε τώρα πώς έγινε η Νάγκμπα. Μέχρι το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου η Παλαιστίνη ήταν υπό τουρκική κυριαρχία. Μετά, εξαιτίας του αυξανόμενου αντισημιτισμού στην Ευρώπη, ένας μεγάλος αριθμός Εβραίων από όλο τον κόσμο εγκαταστάθηκε στην περιοχή που τη θεωρούσε πατρίδα του, στην Παλαιστίνη δηλαδή. Με την άδεια του Αβδούλ Χαμίτ. Πούλησε, πήρε λεφτά για να το κάνει ο Αβδούλ Χαμίτ, τα έχουμε πει αυτά.
Μετά την εμπειρία του ολοκαυτώματος από την ναζιστική Γερμανία, εγκρίθηκε από τη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ ένα σχέδιο διχοτόμησης της Παλαιστίνης. Στις 14 Μαΐου 1948, σαν χθες δηλαδή, ανακηρύχθηκε το κράτος του Ισραήλ. Ως αντίδραση, 5 αραβικά κράτη κήρυξαν τον πόλεμο εναντίον του νεοσύστατου κράτους του Ισραήλ, αλλά τελικά ιτήθηκαν το 1949. Περίπου 700.000 Παλαιστίνοι εγκατέλειψαν τις εστίες τους και πάνω από 400 αραβικά χωριά καταστράφηκαν. Μέχρι το τέλος του πολέμου το Ισραήλ κατήχε περίπου το 40% της έκτασης που αρχικά προοριζόταν για τους Παλαιστινίους από το σχέδιο διχοτόμησης του ΟΗΕ του 1947. Οι περισσότεροι Παλαιστίνοι κατέληξαν ως απάτριδες πρόσφυγες στη λωρίδα της Γάζας, στη δυτική όχθη του Ιορδάνη και στις γειτονικές αραβικές χώρες. Πολύ λιγότεροι μετακινήθηκαν στο εξωτερικό. Περίπου 6,2 εκατομμύρια Παλαιστινίους στη Μέση Ανατολή παραμένουν απάτριδες στην τρίτη και την τέταρτη γενιά. 6,2 εκατομμύρια άνθρωποι είναι οι απόγονοι των εκτοπισμένων, είναι και οι ίδιοι εκτοπισμένοι. Εξακολουθούν να ζουν σε προσφυγικούς καταβλισμούς που με την πάροδο του χρόνου μετατράπηκαν σε προσφυγικές πόλεις. Βρίσκονται κυρίως στη λωρίδα της Γάζας, στην κατεχόμενη δυτική όχθη, στο Λίβανο, τη Συρία, την Ιορδανία και την Ανατολική Ιερουσαλήμ. Σύμφωνα με το ψήφισμα 194 της Γενικής Συνέλευσης των Ηνωμένων Εθνών του 1948, καθώς και με το ψήφισμα 3236 του ΟΗΕ του 1974 και τη Σύμβαση του 1951 για το καθεστώς των προσφύγων, οι Παλαιστίνοι που θεωρούνται πρόσφυγες έχουν το δικαίωμα επιστροφής στα σπίτια τους. Το Ισραήλ απορρίπτει το δικαίωμα, δηλώνοντας ότι θα σήμαινε το τέλος του Ισραήλ ως εβραϊκού κράτους. Το Ισραήλ έχει αρνηθεί επίσης να αναλάβει την ευθύνη για τον εκτοπισμό των Παλαιστινίων, επισημαίνοντας ότι μεταξύ του 1948 και του 1972 περίπου 800.000 Εβραίοι εκδιώχθηκαν ή χρειάστηκε να φύγουν από αραβικές χώρες όπως Μαρόκο, Ιράκ, Αίγυπτος, Τινησία και η Ιεμένη. Οπότε σου λέει, τους έβαλα εκεί σε αυτούς που εκδιώξαμε εμείς τους Παλαιστίνιους, άρα δεν έχετε χώρο. Τα τελευταία 76 χρόνια υποβλήθηκαν διάφορες προτάσεις για επίλυση του Παλαιστινιακού. Ξέρετε τώρα τι γίνεται. Αυτή είναι η Νάκμπα, να έχουμε μία εικόνα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Στα δύσκολα είναι ο Τραμπ. Και είναι στα δύσκολα για δύο λόγους. Ο ένας είναι η δίκη, θα δούμε τι έγινε. Καταθέτει ο Κοέν τώρα, αν και από ό,τι διαβάζω και προσπαθώ να εκμεεύσω, μάλλον οι δικηγόροι υπεράσπισης του Τραμπ του την έχουν στημένη στη γωνία για να τον καταστήσουν αναξιόπιστο μάρτυρα. Ο ένας είναι αυτός ο λόγος, η δικαστική περιπέτεια. Ο δεύτερος, θυμάστε, είπαμε πριν από λίγες μέρες, 2 φορές το αναφέραμε, ότι με βάση δημοσκόπηση του CNN, ο Τραμπ προηγείται 9 μονάδες του Biden. Όμως θεωρούνται πιο αξιόπιστες οι δημοσκοπήσεις του Reuters που τις κάνει με το Axios. Με βάση λοιπόν την τελευταία δημοσκόπηση, στήθος με στήθος, 40% ο ένας, 40% ο άλλος και 13% μου φαίνεται ο Κέννεντι. Λέει, περίπου το 40% των εγγεγραμμένων ψηφοφόρων δήλωσε στη δημοσκόπηση που διήρκησε 8 ημέρες και ολοκληρώθηκε χθες Τρίτη, ότι θα ψήφιζε τον Biden αν οι εκλογές γινόταν σήμερα, με αντίστοιχο ποσοστό να επιλέγει τον Τραμπ. Προηγούμενη δημοσκόπηση, 29-30 Απριλίου, είχε δώσει προβάδισμα μιας μονάδας στον Biden. Φαίνεται ο Biden κατσαρώνει. Η δημοσκόπηση έχει περιθώριο λάθος 2 μονάδων, λέει. 20% είναι αναποφάσιστη, 13% δηλώνουν Ρόμπερτ Κέννεντι και έχει 5 μονάδες αύξηση ο Κέννεντι σε σχέση με το προηγούμενο που είχε 8%. Τώρα είπαμε ότι ο Τραμπ, τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο Τραμπ είναι κυρίως με τη δικαιοσύνη και η δίκη που είναι εν εξελίξη, η άλλη που κατηγορείται για απόπειρα ανατροπής του δημοκρατικού καθεστώτος και η άλλη που είχε απόρριτα στοιχεία που βρήκαν στη βίλα του. Ο Biden, το βασικό του πρόβλημα είναι η ηλικία του, που πιστεύει ένα μεγάλο μέρος των ψηφοφόρων ότι δεν μπορεί δηλαδή, και η πολιτική που ακολουθεί
υποστήριξη του Ισραήλ που έχει οδηγήσει στους δρόμους όχι μόνο τους φοιτητές αλλά και αρκετούς υποστηρικτές των Παλαιστινίων, Άραβες, Μουσουλμάνες κτλ. Που και αυτό είναι ένα πρόβλημα για το... Πάμε να δούμε τώρα τι είπε χθες και σήμερα ο Μάικλ Κοέν. Καταθέτει στο δικαστήριο. Ο Κοέν, ο σημαντικότερος μάρτυρας της εισαγγελίας στην ποινική δίωξη του Τραμπ στη Νέα Υόρκη, παραδέχθηκε ότι είπε ψέματα σε πολλές περιπτώσεις, μεταξύ άλλων ενώ είχε ορκιστεί, όπως υπογράμμισε, ότι το έκανε αυτό από αφοσίωση των Τραμπ. Την ώρα που οι εισαγγελίες επιδιώκουν να προλάβουν μια αναμενόμενη επίθεση της υπεράσπισης σε βάρος της αξιοπιστίας του Κοέν. Δηλαδή ήδη έχει ακυρώσει ο Κοέν την αξιοπιστία του, γιατί δέχτηκε σε ερωτήσεις του εισαγγελέα, λέει, είπες ψέματα, είπα ψέματα, γιατί έπρεπε να υποστηρίξω τον Τραμπ. Αν είπες τότε ψέματα, ποιος μας λέει τώρα λες αλήθεια? Πιστεύω ότι θα πούνε δικηγόροι. Εν πάση περιπτώσει, λέει πώς πλήρωσε η επαφή που είχε ο Τραμπ με την κοπέλα, για χαλάρωμα, με βάση αυτά που λέει η κοπέλα, έγινε το 2006. 10 χρόνια μετά πήγε να τον εκβιάσει, να βγάλει βιβλίο και πήρε τα $130,000, τα οποία τα έδωσε ο Κοέν και στην κοπέλα, και μετά ο Τραμπ του έδωσε επιταγές για να πληρώσει νομικές υπηρεσίες του Κοέν. Και απορώ, γιατί δεν έκανε ένα συμβόλαιο μαζί του, αφού ήταν νόμιμη η συμφωνία σιωπής? Γιατί δεν έκανε ένα συμβόλαιο ο Τραμπ με τον Κοέν? Ρε φίλε, σου αναθέτω αυτή τη δουλειά. Πήγαινε, κάντε να πλήρωσε την νόμιμα, πάρ' τα νόμιμα να τελειώσουμε. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? Λοιπόν, η Αμερικανική κυβέρνηση ειδοποίησε χθες Τρίτη το Κογκρέσο ότι εννοεί να προχωρήσει στην παράδοση όπλων και πυρομαχικών αξίας $1 δισεκατομμύριο στο Ισραήλ, δήλωσαν πηγές ενημερωμένες για το θέμα. Άρα, από τη μια κάνουμε εμπάργο σε κάποια όπλα που μπορούν να χρησιμοποιηθούν στους βομβαρδισμούς κατοικημένων περιοχών, από την άλλη όμως είναι $1 δισεκατομμύριο όπλα. Ο Τζέικ Σάλιβαν πηγαίνει το Σαββατοκύριακο στη Σαουδική Αραβία και στο Ισραήλ. Βασική αποστολή του είναι να πείσει τους μεν και τους δε, το Ισραήλ βασικά να σταματήσει και τη Σαουδική Αραβία να ικανοποιηθεί από κάποιες ενέργειες του Ισραήλ, γιατί στόχος των ΗΠΑ μείζον είναι μία συμφωνία τριμερής. Οι ΗΠΑ, Σαουδική Αραβία, Ισραήλ. Με την άνοδό του στην εξουσία, ο Biden είχε ανακοινώσει ότι η κυβέρνησή του, όσο ήταν ο Τραμπ, είχε βάλει δασμούς σε κινέζικα προϊόντα. Σαν πιο φιλελεύθερος ο Biden είπε, εγώ θα αναθεωρήσω το καθεστώς της επιβολής δασμών. Εμείς, λέει, έχουμε ελεύθερη οικονομία. Χθες αποφάσισε να βάλει πολλαπλάσιους δασμούς αξίας $18 δισεκατομμύριων σε προϊόντα που έρχονται από την Κίνα, κυρίως ηλεκτρικά αυτοκίνητα και ημιαγωγή και κάτι τέτοια. Η Κίνα, ως απάντηση σε αυτή την απόφαση Biden, αναιρέστε αμέσως τις αυξήσεις δασμών. Θα υπάρξουν συνέπειες. Μπλίνκεν πήγε στο Κίεβο, έτσι, χθες και σήμερα. Η Ουάσιγκτον θα στηρίξει την Ουκρανία όσο ότι η ασφάλειά της είναι εγγυημένη. Οι ΗΠΑ θα στείλουν $2 δισεκατομμύρια για να χρηματοδοτήσουν την παραγωγή και την αγορά όπλων στην Ουκρανία, είπε ο Αμερικανός υπέξ. Η Ουκρανία πρέπει, εδώ έρχεται το καρφί τώρα. Η Ουκρανία πρέπει να αποφασίσει μόνη της να ξεκινήσει διαπραγματεύσεις με τη Ρωσία. Οι ΗΠΑ θα στηρίξουν το Κίεβο σε κάθε περίπτωση. Υπόψη είναι ότι ο Όστιν πήγε στο Κογκρέσο, το ρώτησαν οι γερουσιαστές, κατά την άποψή σας, τι συνιστά νίκη για την Ουκρανία? Και δεν ήξερε να πει ή δεν ήθελε να πει, γιατί εκεί είναι κινούμενη άμμος. Ο Σόλτς δεν αναμένει να επιτευχθεί σημαντική πρόοδος για τον τερματισμό της ρωσικής επίθεσης κατά της Ουκρανίας στη Σύνοδο Κορυφής που θα γίνει στην Ελβετία τον Ιούλιο, 16-17 Ιουνίου, στη Λουκέρνη νομίζω, σύμφωνα με την Deutsche Welle. Συνεχίζοντας, ο Γερμανός καγκελάριος είπε ότι στην καλύτερη περίπτωση στην Ελβετία θα ξεκινήσει μια διαδικασία που θα μπορούσε να οδηγήσει σε άμεσες διαπραγματεύσεις μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας. Τα είπαμε αυτά πιο από σένα, κύριε Σόλτς, πιο μπροστά από σένα.
Η Ιαπωνία και οι ΗΠΑ υπέγραψαν σήμερα, Τετάρτη, συμφωνία που προβλέπει την ανάπτυξη από τις δύο χώρες ως το 2030 ενός νέου τύπου πυράβλου ικανού να αναχαιτίζει υπερηχητικά όπλα. Το πακέτο $3 δις. Πάμε στη Ρωσία να κλείσουμε. Λοιπόν, είπαμε ότι έχουμε 3 μέτωπα είχαμε μέχρι την Παρασκευή. Το ένα ήταν το Μπαχμούτ, που απέναντι που προχωράνε οι Ρώσοι, προελάβουν από τον Μπαχμούτ και δυτικά. Το δεύτερο είναι η Αυδέευκα και το τρίτο είναι κάτω το Ρομπότινε, νότια στη Ζαπορίζια. Εδώ λένε οι ίδιοι Ουκρανοί, το λένε επίσημα, ότι η Ρωσία άνοιξε ένα 4ο μέτωπο στο Χάρκοβο για να υποχρεώσει τη Ρωσία να αποσύρει, την Ουκρανία να αποσύρει δυνάμεις από τα άλλα μέτωπα για να σταματήσει την προέλαση των Ρώσων. Διότι δεν έχει εφεδρικές μονάδες άλλες η Ουκρανία, αυτά είναι γνωστά. Και έτσι ο ρωσικός στρατός έχει καταλάβει νομίζω 11 χωριά και μία πόλη που βρίσκεται βορείως του Χάρκοβο και έχει ως στόχο να περικυκλώσει, να καταλάβει το Χάρκοβο είναι δύσκολο. Να δούμε λοιπόν πώς έχει η κατάσταση επιχειρησιακά και τα πολιτικά αμέσως μετά. Οι ρωσικές δυνάμεις εδραιώνουν θέσεις εντός της ουκρανικής μεθοριακής πόλης Βοβτσάνγκ στο Χάρκοβο και οι συγκρούσεις εκεί σήμερα είναι σφοδρές, δήλωσε ο αρχηγός της τοπικής στρατογοροφυλακής, ας πούμε. Η κατάρρευση της πόλης σε απόσταση 5 χιλιόμετρων από τα σύνορα θα αποτελέσει τη σημαντικότερη εδαφική επιτυχία από τότε που ξεκίνησε την επιδρομή στο Χάρκοβο, την Παρασκευή δηλαδή, ο ρωσικός στρατός. Η κατάσταση είναι εξαιρετικά δύσκολη, ο εχθρός καταλαμβάνει θέσεις στους δρόμους της πόλης Βοβτσάνγκ, δήλωσε ο Ολέξη Χαρκίβσκι, αρχηγός της στρατογοροφυλακής του Βοβτσάνγκ, με ανάρτηση στο Facebook. Ο Ουκρανικός στρατός ανακοίνωσε χθες ότι οι δυνάμεις του υποχώρησαν για να καταλάβουν πιο πλεονεκτικές θέσεις σε 2 περιοχές στο Χάρκοβο και από την πόλη Βοβτσάνγκ. Έφυγαν. Οι Ουκρανοί παραδέχονται ότι χάνουν το Βοβτσάνγκ και άλλα κοντινά χωριά, αλλά οι μάχες συνεχίζονται ακόμη, δήλωσε ο επικεφαλής της στρατιωτικής πολιτικής διοίκησης της περιοχής του Χάρκοβο, Βλαντιμίρ Γκάντσεφ. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε ότι η αντιαεροπορική άμυνα κατέστρεψε 10 πυράβλους μέσου βεληνικούς στο Χάρκοβο. Πριν πάμε στην Κριμαία, για να δούμε λίγο και άλλα θέματα για το Χάρκοβο. Εδώ. Άοπλοι είναι οι Ουκρανοί απέναντι στη ρωσική καταιγίδα που εξελίσσεται τις τελευταίες ημέρες στο Χάρκοβο. Το Κίεβο αντιμετωπίζει ελλείψεις σε στρατιωτικό προσωπικό την ώρα που οι Ρώσοι έχουν καταλάβει τουλάχιστον πάνω από 10 οικισμούς, ανάμεσά τους και την πόλη Βοβτσάνγκ. Ο στρατός της Ουκρανίας δήλωσε ότι απόθεσε τον εχθρό από τα βόρεια της πόλης, προσθέτοντας ότι είχε κάποιες επιτυχίες σε αρκετές περιοχές. Οι εξελίξεις στην περιοχή ανάγκασαν τον διοικητή των στρατιωτικών πληροφοριών, στρατηγό Κιρίλ Μπουντάνοφ, να εκπέμψει SOS. Η κατάσταση είναι οριακή και κάθε ώρα γίνεται χειρότερη, είπε σε βιντεοκλήσεις στους New York Times, μιλώντας από ένα καταφύγιο στο Χάρκοβο, άρα είναι στο πεδίο. Η ζωφερή εκτίμηση του απηχεί τις εκτιμήσεις και άλλων Ουκρανών αξιωματικών τις τελευταίες μέρες, ότι οι στρατιωτικές προοπτικές της χώρας εξασθενούν. Εκτός του ότι είναι λιγότεροι οι Ουκρανοί, αντιμετωπίζουν κρίσιμες λήψεις σε όπλα, ιδίως πυρομαχικά πυροβολικού. Η προέλαση στο Βοβτσάνγκ ακολούθησε εβδομάδες προειδοποιήσεων από Ουκρανούς αξιωματούχους ότι η Ρωσία συγκεντρώνει δυνάμεις από την άλλη πλευρά. Δεν άκουσαν. Όπως και οι περισσότεροι Ουκρανοί αξιωματούχοι και στρατιωτικοί εμπειρογνώμονες, ο Μπουντάνοφ εκτιμά ότι οι ρωσικές επιθέσεις στο Χάρκοβο αποσκοπούν στο να εξαντλήσουν τα λιγοστά στρατεύματα της Ουκρανίας και να αναγκάσουν την Ουκρανία να αποσύρει στρατεύματα από άλλα μέτωπα, όπως σας είπα, για να υποστηρίξουν το Χάρκοβο. Παραδέχθηκε ο Μπουντάνοφ ότι ο Ουκρανικός στρατός προσπαθεί να ανακατευθύνει στρατεύματα από άλλες περιοχές του μετώπου για να ενισχύσει το Χάρκοβο, αλλά είναι δύσκολο να βρεθεί το απαιτούμενο προσωπικό.
Ο κύριος στόχος της Ρωσίας, συμφωνεί και ο Φραντς Στέφαν Γκάντι, στρατιωτικός αναλυτής, είναι να απομακρύνει τις δυνάμεις τις Ουκρανικές από το Τσάσιβ Γιάρ, να πάνε στο Χάρκοβο και μετά να καταλάβει το Τσάσιβ Γιάρ, που μετά από αυτό, μετά το Τσάσιβ Γιάρ, ο επόμενος στόχος θα είναι οι δίδυμες πόλεις Σλαβιάνσκ και Κραματόρσκ, όπου υπάρχουν τεράστια αποθέματα φυσικού αερίου με βάση δημοσιεύματα. Ο Μπουντάνοφ εκτίμησε ότι οι Ουκρανικές δυνάμεις θα μπορέσουν να ενισχύσουν τις γραμμές τους και να σταματήσουν την επέλαση τις επόμενες ημέρες. Αναμένει όμως ότι η Ρωσία μετά θα ανοίξει άλλο μέτωπο στο Σούμι, που είναι δίπλα. Είναι κόλαση, είπε η Τετιάνα Πολιάκοβα, η οποία κατάφερε να φύγει από την πόλη Βοβζάνγκ, περιγράφοντας τον ανελαίητο βομβαρδισμό της πόλης. Πιστέψτε με, έχω δει τα πάντα αφού ζω στο Βοβζάνγκ από την αρχή του πολέμου. Είδα τους βομβαρδισμούς, τα έχω δει όλα, αλλά αυτό που γίνεται τώρα δεν το έχω ξαναδεί. Μετά από αυτά, φρέσκο, η Ρωσία ανακοίνωσε σήμερα ότι πήρε υπό τον έλεγχό της ακόμα 3 οικισμούς, 2 στο Χάρκοβο και 1 το Ραμπότινο, κάτω που ήταν ο πρώτος οικισμός που είχαν πάρει οι Ουκρανοί με την περιβόητη αντεπίθεση. Λοιπόν, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε ότι αναχέτησε 10 πυράβλους Ατακεμές στην Κριμαία, όπως επίσης και ντρόν στο Μπελγκορόντ, στο Κούρσκ και στο Μπριάνσκ και στο Ροσόφ έπεσαν και προκάλεσαν κάποιες απώλειες υλικές. Ο πόλεμος στην Ουκρανία μπορεί να διαρκέσει περίπου 10 χρόνια, δήλωσε ο Υπουργός Εξωτερικών Ραντοσλαβ Σικόρσκι. Δεν πρέπει να αποκλειστεί εντελώς το ενδεχόμενο σύγκρουσης ΝΑΤΟ-Ρωσίας, είπε ο Πολωνός Ιπέξ. Νωρίτερα, ο Σόλτς τόνισε ότι η σύγκρουση στην Ουκρανία μπορεί να διαρκέσει για μερικά ακόμα χρόνια. Κανείς, κατά τη γνώμη του, δεν μπορεί να πει αν πρόκειται να διαρκέσει 5 χρόνια ή παραπάνω χρόνια. Το κύριο καθήκον της Ρωσίας, έχουμε τις πρώτες δηλώσεις του νεοτοποθετηθέντος Υπουργού Άμυνας, του Αντρέι Μπελαούσοφ. Το κύριο καθήκον της Ρωσίας είναι να νικήσει στο πεδίο της μάχης στην Ουκρανία με ελάχιστες απώλειες στρατευμάτων. Η Ρωσία πρέπει να αξιοποιήσει όλα τα προηγμένα και αποτελεσματικά εργαλεία που διαθέτει στο προστάσιό της για να διασφαλίσει μια τέτοια νίκη. Αυτό χρειάζεται να διασφαλιστεί με το να χρησιμοποιούνται πιο αποτελεσματικά αμυντικές δαπάνες. Οικονομολόγος είναι ο άνθρωπος. Ο εχθρός μαθαίνει γρήγορα. Η κατάσταση σχετίζεται με τη χρήση νέων τεχνολογιών που αλλάζουν στην κυριολεξία βδομάδα με τη βδομάδα. Και εδώ δεν πρέπει μόνο να μάθουμε, πρέπει να προλάβουμε τον εχθρό. Είναι επιτεκτική ανάγκη οι Ρώσοι στρατιώτες να διαθέτουν τον πιο σύγχρονο εξοπλισμό, συμπεριλαμβανομένων των μη επανδρομένων αεροσκαφών και του εξοπλισμού επικοινωνιών, καθώς και επαρκή πυρομαχικά. Δεν υπάρχει ανάγκη για μία ακόμα μαζική επιστράτευση, λέει ο νέος ΙΠΑΜ. Λαυρόφ. Προσέξτε εδώ τι λέει, γιατί ο Λαυρόφ τα λέει την παραμονή της επίσκεψης στην Κίνα, του ιδίου και του Πούτιν. Η Δύση μιλάει για δημοκρατία μόνο όταν θέλει να παρέμβει στις εσωτερικές υποθέσεις οποιασδήποτε χώρας. Από κοινού σκοπός Ρωσίας-Κίνας είναι να πρωτοστατήσουν στην εγκαθίδρυση μιας δημοκρατικής παγκόσμιας τάξης. Η Κίνα έχει γίνει παγκόσμιος ηγέτης. Αυτό δεν αρέσει στις ΗΠΑ, οι οποίες μαζί με τους δορυφόρους τους έχουν φέρει σε δύσκολη θέση την υπόλοιπη Δύση και έχουν δηλώσει δογματικά ότι δεν μπορούν να επιτρέπουν σε κανέναν να είναι ισχυρότερος και με μεγαλύτερη επιρροή από την Ουάσιγκτον. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο εμείς, μαζί με τους Κινέζους συναδέλφους μας, ενδιαφερόμαστε να συνεχίσουμε να είμαστε ηγέτες όσον αφορά τις προσπάθειες για την εγκαθίδρυση μιας δικαιότερης δημοκρατικής παγκόσμιας τάξης. Λέει ότι η Δύση, οι ΗΠΑ παραβιάζουν τον καταστατικό χάρτη των ΗΕ, ο οποίος λέει ότι τα Ηνωμένα Έθνη βασίζονται στην κυρίαρχη ισότητα των κρατών. Λένε δηλαδή οι ίδιοι ότι θα αποδεχθούν να έχουν ισότητα τα μεγάλα με τα μικρά κράτη. Τώρα αυτά είναι λόγια του αέρα. Οι ισχυρές χώρες πάντα θα προσπαθούν να βρουν τρόπους να επιβάλλουν τις ασθενέστερες, είτε είναι δυτικές, είτε είναι ανατολικές, είτε βόρειες, είτε νότιες. Πυροβολισμοί σημειώθηκαν στην Μπρατισλάβα, έξω από την Μπρατισλάβα, και τραυματίστηκε σοβαρά, δεν κινδυνεύει η ζωή του, ο πρωθυπουργός Φίτσο, ο οποίος σημειωτέν είναι φιλορώσος. Ανάλυση του CNN εν ώψη της επίσκεψης Πούτιν και των
παρατρεχαμένων στο Πεκίνο. Η συνορωσική σύσφυξη σχέσεων προκαλεί ανησυχία στη Δύση. Σας είπα χθες ότι υπάρχει ένα λιμάνι, το Τσαμπαχάρ, που βρίσκεται νότιο-ανατολικά στις ακτές του Ιράν, στο οποίο επενδύει και η Ινδία λεφτά για να συνδέσει το λιμάνι του Μομπάι με το Τσαμπαχάρ και από εκεί σιδηροδρομικός και οδικός, κυρίως σιδηροδρομικός, να μεταφέρονται από και προς Μόσχα, Ευρώπη, προϊόντα. Από αυτό το λιμάνι θα εξάγει λάδι, σιτάρι και LNG στην Ινδία και την Αφρική η Ρωσία, από το λιμάνι Τσαμπαχάρ, μόλις συνδεθεί με το σιδηροδρομικό δίκτυο του Ιράν. Οι ΙΠΑ απείλησαν την Ινδία με κυρώσεις για την επένδυση που κάνει σε αυτό το λιμάνι. Ωστόσο, Ουσμπεκιστάν, Τουρκμενιστάν, Αφγανιστάν και Τατζικιστάν επενδύουν και αυτές στο λιμάνι, θέλουν δηλαδή χώρο για να είτε να δέχονται προϊόντα είτε να εξάγουν προϊόντα. Ο Μπάιντεν, λέει, θέλει να επιβάλλει κυρώσεις σε ολόκληρο τον κόσμο. Τώρα, ως ένδειξη αυξανόμενης ανησυχίας της Ουάσιγκτον σχετικά με την κατάσταση στο μέτωπο της Ουκρανίας, χαρακτήρισε την επίσκεψη του Υπουργού Εξωτερικών Μπλίνκεν στο Κίεβο το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ επισκέπτεται την Ουκρανία 14-15 Μαΐου. Είναι προφανές ότι η κατάσταση στο μέτωπο και οι στρατιωτικές αποτυχίες των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων προκαλούν αυξανόμενη ανησυχία στην κυβέρνηση Biden, δήλωσε η εκπρόσωπος του ρωσικού υπέξη, Ζαχάροβα. Καμία ποσότητα εξοπλισμών δεν θα σώσει το εγκληματικό καθεστώς του Ζελένσκι από την κατάρρευση. Όλος ο στρατιωτικός εξοπλισμός που διαχειρίζεται στην Ουκρανία θα καταστραφεί. Μετά είπε ότι όσοι στείλουν στρατεύματα θα έχουμε μπλεξίματα. Είπε ότι είναι τρελές οι αντιρωσικές και επιθετικές δηλώσεις του Κάμερον, του Βρετανού Υπουργού Εξωτερικών, ο οποίος είπε ότι μπορούμε να χτυπάμε με όπλα που στέλνουν στην Ουκρανία και μέσα στη Ρωσία, και αφέθηκε να εννοηθεί ότι μπορούν να χτυπήσουν τη Βρετανία, στόχους βρετανικούς και εκτός Ουκρανίας. Αν επιβάλλεται κυρώσεις σε ρωσικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, είπε Ζαχάροβα, θα επιβάλλουμε και εμείς κυρώσεις σε δυτικά. Ο Μακρόν, θορυβημένος και αυτός από ό,τι συμβαίνει στο μέτωπο, είπε θα επισπεύσουμε την αποστολή οπλισμού στην Ουκρανία. Ήταν να επισκεφθεί σήμερα και αύριο, νομίζω, ή αύριο μεθαύριο, την Ισπανία και την Πορτογαλία ο Ζελένσκι, ακύρωσε την επίσκεψη λόγω της κατάστασης στο μέτωπο. Ο Πούτιν φεύγει, είπαμε, 16-17 Μαΐου, αύριο μεθαύριο θα είναι στην Κίνα. Θα είναι μαζί του ο Μπελαούσοφ, ο νέος Υπουργός Άμυνας, ο Λαυρόφ, ο Σοϊγκού ως γραμματέας του Συμβουλίου Ασφαλείας, ο Ουσάκοφ, υπεύθυνος του Κρεμλίνου, σύμβουλος του Πούτιν για θέματα εξωτερικής πολιτικής, και εντάξει, καταλαβαίνετε τώρα, εκεί θα είναι και οι οικονομικοί παράγοντες. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Έχουμε εξελίξεις στη Γεωργία. Στη Γεωργία έχουν ψηφίσει 84 βουλευτές υπέρ του νόμου για τους ξένους πράκτορες και οι 30 κατά. Αυτός ο νόμος λέει ότι εάν μία μη κυβερνητική οργάνωση που δρά στην Γεωργία παίρνει από το εξωτερικό βοήθεια που ξεπερνάει το 20% του προϋπολογισμού, τότε αυτή θα ελέγχεται από το κράτος και θα θεωρούνται δυνάμει πράκτορες ξένων δυνάμεων αυτοί που χρηματοδοτούνται. Αυτός ο νόμος προκάλεσε σοβαρά τις αντιδράσεις της Δύσης. Λοιπόν, βάσει του νομοσχεδίου, οι οργανισμοί, μέσα μη κυβερνητικές οργανώσεις και μέσα μαζικής ενημέρωσης που λαμβάνουν περισσότερο από το 20% της χρηματοδότησής τους από το εξωτερικό θα χαρακτηρίζονται ξένοι πράκτορες. Αυτό σημαίνει ότι είτε θα τους ελέγχει το Υπουργείο Δικαιοσύνης, είτε αν δεν το δεχτούν θα αντιμετωπίζουν τόσο υψηλά πρόστιμα που θα οδηγηθούν σε κλείσιμο αναγκαστικά. Η Δύση θεωρεί ότι υπάρχει παρόμοιος νόμος στη Ρωσία, άρα λέει είναι επιβλημένος από τη Ρωσία. Η γεωργιανή κυβέρνηση αναφέρει ότι ο νόμος αυτός είναι απαραίτητος για την προώθηση της διαφάνειας, για την αντιμετώπιση των ψευδοφιλελεύθερων αξιών που προωθούν ξένοι και για να διατηρηθεί η αυτονομία της χώρας. Σας θυμίζουν τίποτα αυτά?
που μας επιβάλλουν τα διάφορα και χρησιμοποιούν και μέσα μαζικής ενημέρωσης και ΜΚΟ. Εδώ δεν μιλάει κανένας, έτσι. Δηλαδή, συγγνώμη, ένα κράτος δίνει λεφτά για να καθορίσει πολιτικές εξελίξεις, κοινωνικά ζητήματα στη χώρα σου. Και εσύ το δέχεσαι, είναι αυτό στα πλαίσια του τι. Δηλαδή, δεν κατάλαβα. Γιατί να μην υπάρχει έλεγχος? Τι καλύτερο από τον έλεγχο? Ποιος σου δίνει λεφτά των φορολογουμένων του κράτους του αν δεν εξυπηρετεί δικούς του στόχους, εθνικούς στόχους? Ποιος? Κανένας. Όλοι για να δίνουν λεφτά κάποιο στόχο. Λοιπόν, γιατί να μην υπάρχει έλεγχος? Τώρα ξέρω, θα πείτε ότι είναι αντιδημοκρατικά αυτά. Όχι. Αντιδημοκρατικά είναι αυτά που κάνουν άλλοι για να επιβληθούν σε άλλες χώρες να επιβάλλουν τις ατζέντες τους. Ο Λευκός Οίκος ανακοίνωσε ότι οι ΗΠΑ ανησυχούν βαθιά για το νομοσχέδιο, με την εκπρόσωπο Καρίν Ζαν Πιέρ να δηλώνει ότι αν υιοθετηθεί αυτή η νομοθεσία θα αναγκαστούμε να επανεξετάσουμε θεμελιωδώς τις σχέσεις μας με τη Γεωργία. Ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών James O'Brien, που βρίσκεται στην Τυφλίδα, δεν κρύβονται κιόλας. Είναι για να έγινε μια κανονική έγχρωμη επανάσταση εκεί. Κανονική. Απλά οι άλλοι είχαν πάρει τα μέτρα τους και δεν ανατράπηκε η κυβέρνηση όπως έγινε στην Ουκρανία με το Μαϊντάν. Και ο Υπουργός Εξωτερικών στην Τυφλίδα τι έκανε ακριβώς? Συντονισμό? Είπε ο Αμερικανός Υφυπέξ, η Ουάσιγκτον ενδέχεται να επιβάλλει οικονομικές και ταξιδιωτικές κυρώσεις σε γεωργιανούς αξιωματούχους αν δεν γίνουν αλλαγές στο νομοσχέδιο ή αν οι δυνάμεις της τάξης διαλύσουν με τη βία τις διαδηλώσεις εναντίον του νομοσχεδίου. Συγγνώμη, ψηφίστηκαν οι άνθρωποι αυτοί, οι βουλευτές. 83 ψήφισαν υπέρ του νομοσχεδίου, 30 κατά. Έρχεσαι τώρα εσύ από την Αριζόνα να πεις στους ανθρώπους αυτούς αλλάξτε το νομοσχέδιο? Αυτό είναι δημοκρατικό? Αν το νομοσχέδιο ψηφιστεί χωρίς να συμμορφώνεται με τα ευρωπαϊκά πρότυπα και αυτή η ρητορική και η δεσμεύση εναντίον των ΗΠΑ και άλλων εταίρων μας συνεχιστεί, πιστεύω ότι η σχέση μας κινδυνεύει, είπε ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών. Εξάλλου, η βοήθεια των 390 εκατομμύριων δολαρίων που παρέχουν ετησίως οι ΗΠΑ στη Γεωργία θα επανεξεταστεί εάν θεωρηθούν αντίπαλοι και όχι πλέον εταίροι. Βρετανία, η Υπουργός Εξωτερικών αρμόδια για την Ευρώπη, η Νουσράτ Γκάνι, ζήτησε από τη Γεωργία, με δημοκρατικό τρόπο το ζήτησε, να αποσύρει αμέσως το νομοσχέδιο αυτό, εκτιμώντας ότι δεν συνάδει με τις δημοκρατικές αξίες μιας χώρας που επιθυμεί να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ. Λοιπόν, αυτά, η πρόεδρος της Γεωργίας, Σαλόμι Ζουραμπισβίλη, που αντιτίθεται στον νόμο για τους ξένους πράκτορες, δήλωσε σήμερα σε συνάντηση με τους υπουργούς εξωτερικών της Λιθουανίας, Λετωνίας, Εστονίας, Ισλανδίας στην Τυφλίδα, που είναι εκεί. Όλοι αυτοί πήγαν να βοηθήσουν οι άνθρωποι. Θα συζητήσουμε τρόπους για να σώσουμε τη χώρα. Δεν θα επιτρέψουμε ποτέ να πέσει στα χέρια των Ρώσων. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Στηρίζουμε το κανάλι, στηρίζουμε το συμμετέχω και πάμε δυνατά.